Γεια σας! Η σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη στην ικανοποίηση των γυναικών. Έχουμε δύο καλεσμένους ειδικούς στο θέμα, οι οποίοι θα μας δώσουν τις πολύτιμες συμβουλές τους. Πρώτος καλεσμένος μας είναι ο Απόλλωνας. Γεια σου, Απόλλωνα! Γεια σου! Είμαι ο Απόλλωνας, μάστερ στη γυναικεία ικανοποίηση. Γιατί σε φωνάζουν, Απόλλωνα? Γιατί έτσι είναι το όνομά μου. Λοιπόν, Απόλλωνα, σε φωνάξαμε σήμερα εδώ για να δώσεις συμβουλές στους άντρες της παρέας μας. Για να κρατάτε την αγαπημένη σας ικανοποιημένη, πρέπει να μάθετε να χρησιμοποιείτε σωστά τα χέρια σας. Αυτά τα δάχτυλα μπορούν να κάνουν μαγικά. Αχα, και πώς γίνεται αυτό? Είναι πολύ απλό. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι ταπ, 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 και μπουμ! Θα λιώσει. Είσαι κουρασμένη? Γιατί όλο το βράδυ έτρεχε στη σκέψη μου. Το χαμόγελό σου λάμπει σαν κατοστάρα λάμπα. Είσαι πιο γλυκιά και από το πιο γλυκό κουτάβι του ίντερνετ. Έλα, τώρα πες αλήθεια. Πιάνουν αυτές οι μαλακίες? Ωραία. Έχεις να προσθέσεις κάτι? Κοίτα με στα μάτια. Νιώσε σαν πολεμιστής. Πες στον εαυτό σου, μπορώ να το κάνω. Και μπορώ να το κάνω για ώρες. Και όταν νιώσεις ότι κουράζεσαι, ότι θέλεις να τα παρατήσεις, ότι θες να χυθείς σαν λουκουμά στο πάτωμα, τότε θυμήσου, εσύ είσαι ο ήρωας. Ο ένας και μοναδικός ήρωάς της. Ευχαριστούμε πολύ τον Απόλλωνα και περνάμε γρήγορα στη δεύτερη καλεσμένη μας, τη γνωστή YouTuber Τόνια Sunshine. Καλημέρα, κυρία Τόνια. Καλημέρα σας. Κυρία Τόνια, θέλετε να πείτε κάτι στους άντρες που μας βλέπουνε? Δεν θα αφήσω να με αγγίξουνε πουθενά. Δηλαδή εννοείται ότι με τους άντρες σας αρέσει να έχετε εσείς το πάνω χέρι? Δεν είμαι ακόμα πολύ μπουκωμένη, θα μπουκώσω μετά. Όπα, κυρία Τόνια, είμαστε στον αέρα τώρα, πιο σεμνά. Δεν μου καθίσει τώρα εδώ στο δόντι. Ευχαριστούμε, κυρία Τόνια, ευχαριστούμε. Φιλάκια. Bye bye.